Γεια σας, είμαι ο Ανδρέας Πετρουλάκης και αυτό είναι ένα hangout της Google και του Protocol με δύο υποψήφιους της Β' Αθηνών. Έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, είναι και οι δύο γιατροί του ΕΣΥ. Ξεκινούμε από το μεγαλύτερο που είναι ο Χρήστος Μιχαηλίδης. Είναι διευθυντής του ΕΣΥ, παθολόγος στο Γενικό Κρατικό και είναι υποψήφιος με τη ΔΙΜΑΡ στη Β' Αθηνών. Και η νέα της παρέας είναι η πολυτίμη, πόλη θα τη λέμε εφ' εξής, Λεωνάρδο. Είναι επιμελήτρια ακτινολογίας στο Σιμανόγλου Νοσοκομείο, υποψήφια με τη Νέα Δημοκρατία της Β' Αθηνών. Σας καλωσορίζω και τους δύο. Καλώς σας βρήκαμε. Θέλω να μιλήσουμε για το ΕΣΥ και τις προοπτικές του. Ας ξεκινήσουμε καταγράφοντας κωδικοποιημένα κάπως την τωρινή κατάσταση στο ΕΣΥ. Λοιπόν, ξεκινώ με την πόλη. Εγώ ήθελα να πω πως μπορεί να είμαι νεότερη στην παρέα, αλλά στο ΕΣΥ υπηρετώ αρκετά χρόνια και βλέπω ότι σήμερα απειλεί τη βιωσιμότητά του. Η δραστική περικοπή των δημοσίων δαπανών για την υγεία και σε συνδυασμό με το κούρεμα των αποθεματικών κατά 70% και τα χρέη μάλλον του ΕΟΠΗ προς τα νοσοκομεία. Σήμερα τα νοσοκομεία δεν έχουν ούτε τα αναλώσιμα πολλές φορές. Πέραν αυτού δεν κατεβαίνουν ασφαλή προγράμματα εφημεριών. Οι γιατροί παραμένουν απλήρωτοι. Οι μισθοί τους περικόπτονται. Έχω βάλει πολλά ζητήματα μαζί, γιατί ανήκουν στο οικονομικό της υγείας, το οποίο έχει καταλήξει αυτή την ώρα σε νοσοκομεία που οι ειδικευόμενοι, αντί να ασχολούνται με την εκπαίδευσή τους, με την βελτίωση του βιογραφικού τους, ασχολούνται με τις ξένες γλώσσες που επιδιώκουν να μάθουν προκειμένου να μεταναστεύσουν. Νομίζω πως θα πρέπει όλοι μαζί από την αρχή να ξαναδούμε το θέμα της υγείας, προκειμένου να κρατήσουμε και τα νέα παιδιά εδώ. Χρήστο, στην ίδια ερώτηση. Καταρχάς, όταν λέμε εσείς συνειρμικά, όλοι σκέφτονται αυτό το σύνολο νοσοκομείων, παύλα κέντρο υγείας που έχουμε. Αυτό είναι το πρώτο λάθος. Δεν υπάρχει ΕΣΥ, είναι εθνικό και είναι υγείας, αλλά δεν είναι σύστημα. Του λείπει ο βασικός πυλώνας που είναι η πρωτοβάθμια περίθαλψη. Εκεί που πρέπει πραγματικά να στοχεύσουμε είναι στη δημιουργία πρωτοβάθμιας περίθαλψης και μπορούμε, αν θέλετε, αργότερα να μιλήσουμε πώς θα τις τελεχώσουμε, πώς θα καθοδηγήσουμε τους ειδικευόμενους, ποια ειδικότητα πρέπει να παίρνουν, παραδείγματος χάρη, να κάνουμε πολύ καλή γενική ειδικότητες δηλαδή. Ναι, βεβαίως. Τώρα, όσον αφορά τα τωρινά προβλήματά του, θα μπορούσα πραγματικά να σε απαριθμίσω δεκάδες, τα ξέρουμε όλοι. Έτσι. Η κακή στελέχωση αυτή τη στιγμή. Με το μεγαλύτερο πρόβλημα, παρότι είμαστε γιατροί, να το λέμε, ότι είναι το νοσηλευτικό προσωπικό. Έχουμε πάνω από 20.000 κενές θέσεις οργανικές αυτή τη στιγμή στα νοσοκομεία μας. Τη στιγμή μάλιστα της κρίσης τώρα έχουμε το τεράστιο πρόβλημα των υλικών. Από εκεί που είχαμε την τεράστια σπατάλη, έχουμε φτάσει στο άλλο άκρο να μας φέρουν εταιρείες υλικά. Τι θα ήταν, ας πούμε, υλοποιήσιμο στο στενό πλαίσιο το οικονομικό που υπάρχει, ποια βήματα θα πρότεινες εσύ, ώστε να φύγει, ας πούμε, να ξεφύγουμε λίγο από το αδιέξοδο του σημερινού ΕΣΥ. Και εδώ πέρα βάζω μια υποερώτηση, ποια συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα, εάν δέχεστε, σε ποιο βαθμό τη δέχεστε όλοι. Καταρχάς, να αρχίσω από αυτό που είπε ο συνάδελφος πριν, σε σχέση με τους νέους γιατρούς. Νομίζω πως υπάρχει μια πληθώρα γιατρών, δηλαδή είναι και θέμα παιδείας πια, δεν είναι για το ποια ειδικότητα θα κάνουν, σε εκεί αναφέρομαι. Δεν είναι μόνο η κατεύθυνση στο ποια ειδικότητα θα ακολουθήσουν, αλλά στο ποιο τομέα επιστημονικό θα ακολουθήσουν να σπουδάσουν. Δηλαδή το στάδιο είναι νωρίτερα επαγγελματικού προσανατολισμού, ώστε πιθανόν να μην πάνε στην ιατρική, η οποία σήμερα παράγει πολύ περισσότερους ιατρούς από ό,τι χρειάζεται. Αυτό ήταν το ένα που ήθελα να αναφέρω πριν. Τώρα, σε σχέση με τα δημόσια νοσοκομεία, νομίζω πως προσέρχονται στα νοσοκομεία πάρα πολλοί ασθενείς, οι οποίοι πολλές φορές δεν θα έπρεπε να φτάνουν στα επίγοντα των νοσοκομείων. Άρα, θα το πάω ίσως πολιτικά και θα το δούμε αυτό, για την πρόταση της ηλεκτρονικής κάρτας του ασθενούς. Θα πρέπει να γίνει ένας εξορθολογισμός στις προμήθειες, ένα σύστημα προμηθειών, το οποίο μας είχαν πει πως θα το ρύθμιζαν, αλλά νομίζω ότι δεν έχει αποτύχει και αυτό. Για το ιδιωτικό τομέα, πρέπει να μπει σε μεγαλύτερο βαθμό στο ΕΣΥ, πρέπει να αλλάξουν οι βασικές δομές του ΕΣΥ, να
για να γίνει η Αυτό έχει αλλάξει νομίζω ήδη τώρα με τον νόμο και με τις συγχωνεύσεις των νοσοκομείων και με γιατρούς ή που έχουν άλλη σχέση εργασίας από εμάς. Εγώ μιλάω για αλλαγή της φιλοσοφίας. Δηλαδή, είτε για εισαγωγή διαφορετικών εργασιακών σχέσεων, όχι γιατρών κυρίως από τις απασχόλησεις, έστω μεικτής απασχόλησης, είτε με άλλο τρόπο, ας πούμε, ιδιωτικού δικαίου σχέση εργασίας, όπως λένε, ας πούμε, για παράδειγμα, για κάποιες ειδικότητες άγονες στην επαρχία, είσαι ενδοκρινολόγος, το ΕΣΥ δεν έχει ενδοκρινολόγο, συνεργάζεται μαζί σου σε ιδιωτικό επίπεδο το ΕΣΥ. Πιστεύετε όλα αυτά, ας πούμε, μολύνουν το ΕΣΥ? Νομίζω ότι ανάλογα με τις περιπτώσεις, για παράδειγμα στις άγονες περιοχές όπου μπορεί να πεθάνει ένα παιδί γιατί δεν υπάρχει παιδίατρος, θα μπορούσαμε να το δούμε. Και ίσως να ήταν και ένα κίνητρο, δεν ξέρω, αυτό είναι τώρα προσωπική άποψη που σκέφτομαι καθώς συζητάμε, για κάποιους να πάνε στην επαρχία. Ξέρετε, η υπερπληθώρα των γιατρών στην Αθήνα δεν βοηθάει κανέναν. Αντρέα μου, συγκεκριμένη πρόταση, έτσι, για να μην λέμε, ξέρεις, τα πολιτικά, τα γενικά. Ο ΕΟΠΗ. Προσωπικά είμαι υπέρ της κατάργησης όλων των κλάδων υγείας, όλων των ταμείων αύριο το πρωί. Αυτό μπορεί να γίνει με μια υπουργική απόφαση, αρκεί να υπάρχει πολιτική βούληση. Να πω ένα παράδειγμα, αν μου επιτρέπεις. Μέχρι τώρα η Ελλάδα είχε 2 συστήματα. Οι ειδικευμένοι γιατροί του ΕΣΥ είναι 12.000 και του ΙΚΑ 6.000. Ήδη έχουμε 2 συστήματα. Και όλα τα υπόλοιπα ταμεία είχαν και αυτά γιατρούς. Λοιπόν, είμαι υπέρ της κατάργησης όλων αυτών των πραγμάτων, οι οποίοι θα κάνουν ουσιαστικά την πρωτοβάθμια περίθαλψη. Όλα τα ιατρεία του ΙΚΑ. Δεν θα έπρεπε, το αρχικό σχέδιο ήταν να βασιστεί πρωτοβάθμια περίθαλψη στη στελέχωση αυτών των ιατρίων. Μα γι' αυτό μιλάω. Όταν, Αντρέα μου, τη στιγμή που θα κάνεις την ένταξη των κλάδων υγείας των ταμείων, προφανώς παίρνεις και τις δομές αυτών των ταμείων και όλους τους πόρους τους και κάνεις ένα πραγματικό ΕΟΠΗ. Λοιπόν, η Ανατολική Αριστερά ήταν η μόνη που εδώ και χρόνια μίλαγε πραγματικά για την κατάργηση των κλάδων υγείας. Μπορώ να απαντήσω και στο άλλο που είπες για τον ιδιωτικό τομέα. Κοίταξε, εγώ είμαι υπέρ ενός δημόσιου συστήματος υγείας. Αμιγώς. Μια διαφορά που θα συνεπικουρείται με κανόνες από τον ιδιωτικό. Βλέπουμε, ας πούμε, ενώπιόν μας τον Ιούνιο θα έχουμε συγχωνεύσεις νοσοκομείων. Πιστεύετε ότι ισχύει πάλι αυτή η απίθμενη καταγγελτικότητα των συνδικαλιστών ότι διαλύουν το ΕΣΥ? Δεν θα ήταν καλύτερα αυτά να συνενωθούν σε μεγαλύτερους σχηματισμούς? Πολύ. Εγώ νομίζω ότι αυτά είναι όλα αποτέλεσμα κακών χειρισμών του παρελθόντος. Εντάξει, άστο. Όλα αυτά όμως υπάρχουν άνθρωποι όμως που δουλεύουν σε αυτά. Κινδυνεύουν να χάσουν τη δουλειά τους, να μην ξέρουν που βρίσκονται και όλα αυτά λοιπόν όταν θα γίνουν πρέπει να γίνουν με τέτοιο τρόπο που να διασφαλιστούν οι θέσεις εργασίας των ανθρώπων που βρίσκονται εκεί. Άλλως να γίνουν. Να γίνουν με τρόπο που δεν θα ματώσουν οι άνθρωποι και τις οικογένειές τους, να βρουν ένα χώρο που θα πάνε, θα τους αποδεχτούν καλά και θα μπορούν να συνεργαστούν. Πάντως το δεδομένο ότι το 20% των νοσοκομείων του ΕΣΥ πιθανόν θα κλείσει το 2013, είναι κάτι το οποίο απευχόμαστε. Διωγγώνει κανείς το ΕΣΥ για να έχουν δουλειά γιατροί? Το διώγγωνε στα πλαίσια του πελατειακού κράτους. Εγώ σου λέω από εδώ και στο εξής τώρα. Στο παλιά έχουν γίνει πολλές αμαρτίες. Ναι. Από εδώ και στο εξής μπορούμε να εξορθολογήσουμε το σύστημα υγείας βάζοντας κάτω τα νούμερα και βλέποντας πόσοι ασθενείς προσέρχονται πού, πόσοι δουλεύουν πού και εξασφαλίζοντας τις θέσεις εργασίας και τις συνθήκες για τον πληθυσμό της περιοχής. Δηλαδή, αν κλείσει ένα κέντρο υγείας, πρέπει ο κόσμος να ξέρει πού θα πάει και πόσο γρήγορα θα φτάσει στο κεντρικότερο νοσοκομείο. Και επίσης για τις διοικήσεις των νοσοκομείων, διότι με τις συγχωνεύσεις οι διοικήσεις αναλαμβάνουν πάρα πολλά νοσοκομεία και εμείς στο Σεσμανόγλιο το βιώνουμε και δεν μπορούμε να δούμε τις διοικήσεις. Είναι απρόσωπες για μας που είμαστε εργαζόμενοι, που είμαστε υπόλογοι στις διοικήσεις μας. Νομίζω λοιπόν ότι θα πρέπει και αυτό να το δούμε, μήπως να καταμεριστούν οι ευθύνες και στις διοικήσεις των νοσοκομείων, ώστε εμείς το προσωπικό να μπορούμε να έχουμε άμεση πρόσβαση. Ναι. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Χρήστο. Αν δεν αποφασίσουμε πώς να κάνουμε καταγραφή αναγκών υγειονομικών για να ανακατανείμουμε και συμφωνώ για συγχωνεύσεις των νοσοκομείων της χώρας, θα βρεθούμε πάλι στα ίδια προβλήματα. Άρα πρέπει να γίνει αυτό. Και κάτι για την προηγούμενη συζήτηση. Εγώ είμαι φανατικός σε μια ρίση που λέει κάτι πάρα πολύ απλό. Η ύπαρξη ενός συστήματος υγείας δεν είναι απόρρια της ύπαρξης γιατρών, αλλά είναι απόρρια της ύπαρξης ασθενειών. Ακριβώς με την ίδια λογική ότι η ύπαρξη των αστικών συγκοινωνιών είναι απόρρια της ανάγκης του κόσμου να ταξιδεύει και όχι γιατί υπάρχουν οδηγοί λεωφορείων. Άρα ανθρωποκεντρικό σύστημα πρώτα και φυσικά μέσα σε αυτό
οι εργαζόμενοι να δουλεύουν με καλές συνθήκες και να αμείβονται σωστά. Εδώ με ειδοποιώ ότι πρέπει να τελειώσουμε. Είμαστε ίσως λίγο φλίαροι. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, Ανδρέα. Εμείς ευχαριστούμε.